Φίλοι και φίλες, είμαι ο Νίκος Αλάχας και θέλω να σας καλωσορίσω σε αυτή τη σύντομη παρουσίαση για το My24Hour Income. Τι είναι το My24Hour Income? Είναι μια εταιρεία καταχωρημένη στο Καναδά, κάτι σαν ΕΠΕ, και ξεκίνησε στις 20 Αυγούστου του 2016. Είναι ένα παγκόσμιο δίκτυο με pay-to-click διαφημίσεις που μας δίνει τη δυνατότητα να μεγαλώσουμε οποιαδήποτε εταιρεία ή υπηρεσία μέσω της online διαφήμισης και να βοηθήσει τους ανθρώπους να αλλάξουν προς το καλύτερο τη ζωή τους. Επιχειρούμε στη μεγαλύτερη αγορά στον κόσμο σήμερα και αυτή είναι η online διαφήμιση. Στην πραγματικότητα, το νούμερο 1 προϊόν σε πωλήσεις στο ίντερνετ είναι η κίνηση που παράγεται μέσω της διαφήμισης. Βλέπετε το Google, το Facebook, το YouTube και πολλά άλλα πουλάνε διαφημίσεις ενώ είναι μεταμφιεσμένα σε μηχανές αναζήτησης, μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή πλατφόρμες διαμοιρασμού βίντεο. Όλες αυτές οι εταιρείες βγάζουν δισεκατομμύρια κάθε χρόνο από τις διαφημίσεις. Στην ουσία, κάθε φορά που πατάς μια διαφήμιση στη σελίδα τους, αυτοί βγάζουν λεφτά. Η ερώτηση που θα έπρεπε να μας απασχολεί είναι γιατί εσείς ή εγώ να μην πληρωνόμαστε από αυτό, αφού εμείς είμαστε αυτοί που με το κλικ που θα κάνουμε στη διαφήμιση θα πληρωθούν αυτές οι εταιρείες. Με το My24Hour Income πληρώνεσαι για να βλέπεις διαφημίσεις. Σου έστειλε ποτέ χρήματα το Google ή το Facebook? Κυριολεκτικά, αυτός είναι ο απλούστερος τρόπος για να δημιουργήσεις ένα εισόδημα από τον υπολογιστή σου. Πληρώνεσαι 24 φορές τη μέρα, δηλαδή 168 φορές τη εβδομάδα ή 672 φορές το μήνα. Υπάρχουν πολλές εξωτερικές ροές εσόδων που θα ανακοινώνονται κατά καιρούς και θα μπορούμε να κερδίζουμε έως και το 70% από τις πωλήσεις τους. Μετά έχουμε τα μετοχικά κέρδη, βλέποντας 8 διαφημίσεις το 10 δευτερολέπτων κάθε μέρα, τα pay-to-click ads, το 12% του άμεσου κέρδους από τις συστάσεις μας που χωρίζεται σε 3 επίπεδα βάθος με 8, 2 και 2% αντίστοιχα για πάντα, και επίσης μπορείς να διαφημίσεις ό,τι εταιρεία θες και να κερδίσεις και από εκεί. Και βέβαια προσφέρεται και ένα πολύ καλό σύστημα marketing. Υπάρχουν 4 απλά βήματα για το My24Hour Income και το πρώτο είναι κάνεις την εγγραφή σου δωρεάν, δεύτερον επιβεβαιώνεις το λογαριασμό σου αφού συνδεθείς, τρίτον αγοράζεις διαφημιστικά πακέτα χρησιμοποιώντας την Beza, την Payeer, την Perfect Money ή την Coin Payments, τέταρτον βλέπεις 8 διαφημίσεις των 10 δευτερολέπτων τη μέρα και κάθε ώρα πληρώνεσαι τα μερίσματα από τα πακέτα διαφήμισης που έχεις, συν τα κέρδη του admin που θα μας μοιράζει κάθε μέρα. Ποιες άλλες εταιρείες θα δίνουν όλα αυτά? Τώρα, τι είναι το AdPack? Είναι ακριβώς αυτό που λέει, πακέτο για διαφήμιση. Πωλείται στην τιμή των 5, 15, 35 και 75 δολαρίων. Το κάθε ένα αντιστοιχεί σε μία μετοχή. Το πλεονέκτημα είναι ότι προβάλλουμε τη διαφήμισή μας και μπορούμε να πληρωθούμε για κάθε διαφημιστικό πακέτο έως και το 3,8%. Το νούμερο δεν είναι εγγυημένο και εξαρτάται από τις πωλήσεις. Στο My24 δεν σε υποχρεώνει κανένας να πρέπει να συστήσεις νέα άτομα. Βέβαια, αν το κάνεις, θα κερδίσεις πολλά παραπάνω χρήματα. Με το άμεσο κέρδος σύστασης 12% 3 επιπέδων, δηλαδή πρώτο επίπεδο 8%, δεύτερο επίπεδο 2% και τρίτο επίπεδο 2%, κάθε φορά που πουλιέται ένα διαφημιστικό πακέτο, πληρώνεσαι. Και ισχύει και για όλες τις επαναγορές. Πληρώνεσαι με πραγματικά δολάρια κατευθείαν στο πορτοφόλι σου. Αγοράζοντας και άλλα διαφημιστικά πακέτα, προωθείς ακόμα περισσότερο την επιχείρησή σου και κερδίζεις από τα παραπάνω μετοχικά μερίσματα. Υπάρχει και βήμα-βήμα καθοδήγηση και βοήθεια. Παραδείγματα συστάσεων. Για όσο καιρό οποιοδήποτε από τα μέλη που σύστησες ή μέλος του μέλου σου ή μέλος του μέλους του μέλου σου κάνει μια αγορά διαφημιστικού πακέτου στο My24, εσύ πληρώνεσαι και για τα 3 επίπεδα βάθους και είναι μετρητά και άμεσα. Γιατί είναι διαφορετικό το My24Hour Income? Γιατί υπάρχει το Admin Referral Commission Pool, που σημαίνει ότι για τα μέλη που σύστησε ο admin θα μοιράζει τα κέρδη που βγάζει από αυτά σε όλους μας. Ακόμα και τα δωρεάν μέλη λαμβάνουν προμήθειες. Περισσότερες προμήθειες από τις pay-to-click διαφημίσεις και τις ευκαιρίες εξωτερικών ροών. Γιατί ποτέ δεν θα υπάρχει μηνιαία συνδρομή, γιατί δεν μας υποχρεώνει να βρούμε άτομα και τέλος γιατί τα διαφημιστικά πακέτα του 4ου επίπεδου είναι απεριόριστα. Ανακεφαλαιώνοντας, μπορείς να γίνεις μέλος δωρεάν, να συνδεθείς στο λογαριασμό σου του My24, να αγοράσεις όσα διαφημιστικά πακέτα επιθυμείς, να δεις τις 8 διαφημίσεις των 10 δευτερολέπτων
Και τέλος, προαιρετικά πάντα, σύστησέ το σε όσο πιο πολλά άτομα θες. Τα αποτελέσματα ούτε αποτελούν παράδειγμα, ούτε την εγγύηση ότι θα έχετε τα ίδια. Ανάλογα με τον τρόπο που θα το δουλέψετε, μπορεί να έχετε χειρότερα, τα ίδια ή και πάρα πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Το σκέφτεσαι ακόμα? Ξεκίνα αμέσως. Έλα σε επαφή με το άτομο που σου έδειξε την παρουσίαση του My 24 Hour Income και άλλαξε τη ζωή σου και τη ζωή των άλλων. Ακριβώς κάτω από το βίντεο, στο κουτί Show More, υπάρχει το link για να γίνεις μέλος στο My 24. Ευχαριστώ πάρα πολύ.